Hey yo gamers, τι κάνετε, πώς είστε? Είμαι ο Κώστας από το σχέδιο Gaming. Και ναι, σήμερα θα παίξουμε... What? Σήμερα θα παίξουμε Minecraft, μια δημιουργία, έτσι, επειδή δεν μου αρέσει. Λοιπόν, έχουμε και λέμε σήμερα θα κάνουμε το πρώτο βίντεο του καναλιού. Το ξέρω, ήμουν πολύ καιρό inactive από το κανάλι. Επέστρεψα όμως, θα κάνω και άλλα βίντεο Minecraft και άλλα βίντεο γενικά σε πολλά παιχνίδια συν το Minecraft. Και πάνω κάτω θα γαμίσω. Εντάξει. Λοιπόν, πριν αρχίσω επαναλαμβάνω, γράψτε, θα μου πείτε από κάτω τώρα, όχι τώρα, αν σας αρέσει το intro. Το intro, το οποίο το έκανα edit 2 ώρες, ξέρω εγώ. Να δείτε άμα το έφτιαξα καλά. What the fuck. Λουλούδια για την κηδεία μου. Όταν πεθάνω. Γιατί δεν έχω πεθάνει ακόμα. Και ξέρω ότι πολλούς δεν αρέσει αυτό. Λοιπόν, είχα κάποια παλιά βίντεο στο κανάλι, τα οποία ήταν και αυτά Minecraft, αλλά λόγω κακού υλικού τα διέγραψα. Okay. Όχι κακό υλικό εννοώ βρισχές και όλα αυτά. Κακό υλικό όσον αφορά τον ήχο, κακό υλικό όσον αφορά την εικόνα. Βασικά όχι, η εικόνα ίδια είναι. Ναι, η εικόνα είναι μια χαρά, εντάξει, είπαμε 1080p βίντεο και όλα αυτά. Λοιπόν, ο ήχος ήταν καλός, ok. Και αυτό επειδή είχα κάνει μια βλακεία και μισή με το... Όπα, όχι. Με το μικρόφωνο μου. Ναι, ξέρετε ότι αν πάτε από τα Windows σας και πάτε σε σχεδίους μικροφόνου, μπορείτε να αυξήσετε την ένταση του μικροφόνου σας. Ναι, εγώ το ξέρα. Και μια φορά επειδή δεν ακούγόμουν καλά, λέω γιατί δεν ακούγόμουν καλά. Ενώ έφταιγε κανονικά ότι... Τόσο ξέρετε τώρα. Και πάω και δυναμώνω την ένταση του ήχου. Από τότε το είχα ξεχάσει έτσι και ακούγονταν αυτό το από πίσω. Τα παλιά βίντεο τώρα έχουν διαγραφεί, οπότε δεν μπορείτε να το συνειδητοποιήσετε και μόλις σας. Αλλά δεν πειράζει αυτό, δεν με νοιάζει. Τώρα έχουμε καλό ήχο μικροφόνου. Δεν έχω πάρει pop filter. Βασικά το μικρόφωνο δεν χρειάζεται pop filter. Είναι ένα από τα καλά του μικροφόνου μου. Λοιπόν, τώρα πιστεύω έχουμε καλό ήχο, καλή ένταση, καλά τα πάντα. Και γι' αυτό ξανά άρχισα το κανάλι. Βασικά δεν ήταν αυτός ο λόγος που το παράτησα. Ήταν διάφοροι λόγοι. Δεν θα σας το πω τώρα, γιατί δεν το θυμάμαι. Ναι, όντως δεν το θυμάμαι, αλήθεια λέω. Δεν έχω αμνήσια, εντάξει. Απλά δεν το θυμάμαι. Τι είπα? Ωραία φίλε, αμέσως εσείς να με εξηγήσετε. Αυτά εκεί πέρα τι κάνουν στους θάμνους? Μην απαντήσετε, ξέρω. Κάνουν πάρτι. Όπα. Με είδαν ότι τους είδα και με είδαν ότι τους είδα και ξαναείδα ότι τους είδα. Όσοι καταλάβανε, καταλάβανε. Όσοι δεν καταλάβανε, βγάλετε δικά σας περάσματα. Νομίζω με έβγαλε από νησί ρε φίλε. Τι στο βίλο. Οκ, λοιπόν, έχουμε και λέμε. Έχω πολλά πράγματα να κάνω. Καταρχήν, χρειάζομαι... ναι, βασικά καταρχήν, όσοι δεν θυμάστε τι σας είχα πει στο τρέλο του καναλιού που είχα φτιάξει, το οποίο πάλι δεν υπάρχει αυτό, γιατί είχα κακό μικρόφωνο. Δεν είχα κακό μικρόφωνο, είχα κακές ρυθμίσεις μικρόφωνου. Ναι, τέλος πάντων, θα κάνω βίντεο σε διάφορα παιχνιδάκια, τα οποία θα τα δείτε στη συνέχεια. Οκ, παραλίγο να πέσω. Έχει νερό, οπότε και να πέφτα σιγά το πράγμα. Τι θέλω το λόγο. Ναι, θα κάνω βίντεο σε διάφορα παιχνιδάκια, π.χ. Minecraft, ξέρω εγώ. Ναι, και επίσης πήρα Hot Dogs. Λοιπόν, Hot Dogs είναι ένα παιχνίδι το οποίο έχει φάει πολύ φρίκι από haters και όλα αυτά. Παιδιά, το παιχνίδι είναι τέλειο, το έχω παίξει και έχω λιώσει μαζί του. Αλλά για εσάς θα πατήσω New Game, εντάξει.
Οπότε, εγώ έως κάποιο σημείο θα ξέρω τι θα γίνεται, οπότε μην παρεξεύσετε. Οκ, γιατί μπήκα σε ραβίν, δεν ξέρω. Δεν έχω ιδέα, δεν με νοιάζει. Πάω ξαναπάνω, όχι ρε φίλε. Δεν μπορώ να ξαναπάω πάνω γιατί πολύ απλά δεν έχω blocks. Και για κάποιο λόγο πολύ το κεφάλι μου. Anyway. Λοιπόν, αυτό το βίντεο, παρένθεση, βιντεοσκοπείται στα 60 fps άμα δεν το είπα. Τώρα, αν εσείς δεν το βλέπετε σε 60 fps, τότε ή έχω κάνει μπαλακιά με το μοντάζ, με το πρόγραμμα για μοντάζ που τόσο πολύ έχει επιλογή για 60 fps, είτε πολύ απλά έχω κάνει μπαλακιά ή πολύ απλά το YouTube μπορεί να μην το έχει πάρει ως 60 fps. Πάντως εγώ παίζω Minecraft με 60 fps και το ξέρω γιατί το Minecraft μου έχει εκπαιδευτεί στα 30 fps και στα 60 fps. Οπότε ναι, κάπως έτσι γίνεται. Επίσης sorry για τη φωνή μου η οποία είναι κάπως κλειστή. Έχω κρυώσει. Είναι σαν να μιλάω από τη μύτη μου, δηλαδή κάτι σαν αυτό. Απλά λίγο πιο, εντάξει, αλλοιωμένη. Ναι, είναι επειδή έχω κρυώσει. Έχω πάρει ένα τρομερό κρύωμα και έχει βολήσει η μύτη μου. Τρομερό κρύωμα μόνο με μίξες. Τίποτα άλλο, ούτε ο λαιμός μου, ούτε τίποτα άλλο. Αλλά και πάλι θέλω να το ξεπεράσω αυτό και να πάω παρακάτω. Και γιατί μιλάω σαν να έχω ψυχολογικά τραύματα. Τέλος πάντων, απλά έχω κρυολογήσει, ok. Τίποτα άλλο. Και θα με βλέπετε τόση ώρα να ανεβαίνω πάνω. Καλή φάση. Ναι, όντως είναι κατά τελείως σπαστικό αυτό. Σκάστε! Λοιπόν, αυτά τα βιντεάκια τα οποία τα είχα κάνει, ναι, μιλάω για το παρελθόν, ενώ ξέρω εγώ πρέπει να μιλάω για το μέλλον. Άσχετο. Λοιπόν, αυτά τα βιντεάκια τα οποία τα είχα κάνει, με λάθος ρύθμιση, όπως είπα και πριν. Αλλά αυτά τα βιντεάκια, με αυτά τα βιντεάκια τέλος πάντων, κατάφερα να μαζέψω 8 subscribers. Γι' αυτό σας ευχαριστώ με όλα τα βάθη της καρδιάς μου. Το ξέρω δεν είναι πολύ, δεν είναι πάρα πολύ 8 subscribers, είναι πάρα πολύ λίγοι αντιθέτως. Αλλά για μένα οι 8 subscribers είναι το κάτι άλλο, δηλαδή. Ξέρω εγώ, για μένα είναι τόσο πολύ, μα τόσο πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και χαίρομαι που διασκεδάσετε τέλος πάντων με τα βιντεάκια μου. Ελπίζω τουλάχιστον να σας διασκεδάζω. Λοιπόν, να σας πω και κάτι άλλο. Στα βίντεο τα οποία θα κάνω, δηλαδή Watch Dogs, με διάφορα... Δεν έχω... πες μου τον έχω βγάλει. Όχι! Ναι, δεν έχω βγάλει. Στα βιντεάκια τα οποία θα κάνω με το Watch Dogs έχω και Facecam. Τώρα που θα μου πείτε, γιατί δεν έχεις Facecam? Γιατί δεν έχεις Facecam και τώρα για παράδειγμα, ή γιατί να βάλεις Facecam, ή γιατί και το άλλο και το άλλο. Οκ, θα σας πω. Στα Minecraft βίντεο δεν θέλω να έχω Facecam για πολλούς λόγους. Ένας από αυτούς είναι ότι sorry γιατί περνάει μιχαλάκι από κάτω. Λοιπόν, ένας λόγος είναι ότι δεν χρειάζεται να βάζεις Facecam στα βιντεάκια Minecraft, γιατί πολύ απλά μπορείς να κάνεις... Γιατί πολύ απλά, εντάξει, δεν θέλω απλά, εντάξει. Ένας λόγος είναι αυτός, δεν γουστάρω, οκ. Αλλά στα υπόλοιπα βίντεο, υπήρχε Watch Dogs και γενικά single player παιχνίδια. Τώρα θα μου πείτε, το Minecraft είναι single player. Το Minecraft είναι, το επέλεξα εγώ να είναι single player. Κανονικά μπορούσα να μπω σε ένα server, ας πούμε, για παράδειγμα. Και να κάνω και βίντεο. Παρ' όλα αυτά, όχι, επέλεξα single player. Όχι, δεν φταίτε γι' αυτό. Και γιατί το λέω να φταίτε? Ναι, δεν έχω ιδέα. Λοιπόν, τέλος πάντων, ο λόγος που θα βάλω Facecam στα βιντεάκια με Watch Dogs είναι... Δεν τώρα παίζω με Minecraft όμως, Κώστα.
Δεν με νοιάζει, θα μιλήσω για το Hot Dogs. Σταματά. Λοιπόν, τα βιντεάκια είναι ο λόγος που θα βάλω facecam στα βιντεάκια με το Hot Dogs. Είμαι εγώ τη single player σειρά που θα κάνω στο μέλλον. Είναι ότι πολύ απλά θέλω να βλέπω πόσο όμορφος είμαι. Εντάξει, όχι. Απλά, εντάξει, τι να πω. Βασικά το έχω συνηθίσει από ένα άλλο κανάλι το οποίο βλέπω και δεν βάζει τόσο facecam αυτός που το έχει στο... Οπα, ο Μιτζή. Δεν βάζει facecam στα βιντεάκια με το Minecraft που κάνει. Βάζει μόνο στα βιντεάκια που κάνει με διάφορα παιχνίδια όπως... Ποιο παίζει τώρα? Παίζει νομίζω το... Τόσο ένα καινούριο in-game το οποίο έχει βγει. Ναι, τόσο πάνω και το έχω συνηθίσει τώρα και γι' αυτό. Και μια ώρα συζητάμε για αυτό το πράγμα. Τόσο πάνω, δεν με νοιάζει τι θα πείτε, απλά εμένα με νοιάζει ότι θέλω να βάλω facecam. Εντάξει, εντάξει. Λοιπόν, φαΐ, τσάμπα, φαΐ. Φαΐ θέλω, όχι τέτοιο. Οκ. Γιουπι, πήρα φαΐ πάλι. Λοιπόν, εγώ τώρα θέλω μια αξινούλα για να πάρω και το υπόλοιπο κόλλο το που υπάρχει εδώ πέρα. Και το θέλω απεγνωσμένα. Το θέλω σαν να μην υπάρχει αύριο. Το θέλω. Κάτι έχει καλή στα άδεια μου. Εντάξει, πλέγαλο. Αλλά το θέλω. Το θέλω πολύ. Ιούχου. Λοιπόν, λέω αυτό να γίνει το προσωρινό μας σπίτι, έτσι ώστε να κοιμηθούμε και λίγο, ώστε να είμαστε τέλος πάντων, να είμαστε ξεκουρασμένοι όταν πολεμάμε τα ζόμπι την επόμενη μέρα. Λοιπόν, οκ, αρκετά καλά. Δεν έχετε κανένα ζόμπι, οκ, εντάξει. Λοιπόν, πολύ απλά θα βάλω εδώ πέρα. Θα κάνω το χώρο πιο ευρύχωρο. Είμαι ο... πώς λέει? Είμαι ο... ένας που φτιάχνει σπίτια τέλος πάντων. Οκ, ας πάσουμε και αυτά εδώ πέρα. Και ας φτιάξω ένα κρεβατάκι. Κρεβατάκι μου. Μανούλα μου γλυκιά. Ναι, ξημέρωσε. Καλημέρα κόσμε. Βασικά νιώθω ότι δεν έχω ξέρει καλά αυτή τη σπηλιά και δεν είναι και μεγάλη. Γιατί άραγε να έχω αυτή την περίεργη ανατριχύλα? Οκ. Και μπουμ. Όχι, πούσε κολοσκύλετε. Λοιπόν, sorry αν ακούγεται το πληκτρολόγιο μου και το ποντίκι μου. Αλλά το μικρόφωνο είναι πολύ κοντά σε αυτά. Οπότε, yes. Και επίσης δεν έχω καλό μικρόφωνο ώστε να μην παίρνει ήχους από 1 εκατοστό και πέρα. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το σημείο επεισόδιο, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like αν σας άρεσε, κάντε subscribe αν θέλετε να βλέπετε που τα λέμε τα επόμενα βίντεο. Και αυτά από μένα. Λοιπόν, το πρόγραμμα δεν θα βγάλω και πρόγραμμα γιατί είμαι τέλειος. Το πρόγραμμα που θα βγάζω βίντεο είναι Δευτέρα με Παρασκευή. Ώρα δεν ξέρω πότε θα ανεβαίνουνε. Δευτέρα με Παρασκευή πάντως θα ανεβάζω βίντεο. Και αυτά από μένα. Αυτά από μένα.
Σας ευχαριστώ για την παρακολούθηση. Αυτά από μένα, καλή συνέχεια, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας.